Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία που δεν γράφτηκαν απλώς με αίμα, αλλά με σιωπή. Σιωπή από εκείνους που δεν πρόλαβαν να μιλήσουν και σιωπή από εκείνους που άργησαν να ακούσουν. Το 1824, ένα μικρό νησί στο νοτιοανατολικό Αιγαίο πλήρωσε ακριβά τη θέση του, τη δύναμή του και την επιλογή του να αντισταθεί. Η Κάσος, ένα νησί ναυτικών, εμπόρων και αγωνιστών, δεν καταστράφηκε τυχαία. Στοχοποιήθηκε, προδόθηκε και αφέθηκε μόνη. Αυτή είναι η ιστορία της σφαγής της Κάσου, όχι μόνο ως στρατιωτικό γεγονός, αλλά ως αφανισμός μιας ολόκληρης κοινότητας. Η Κάσος δεν ήταν απλώς ένα μικρό νησί του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Ήταν πάνω απ' όλα μια θαλασσινή κοινότητα. Η επιβίωση και η ευημερία της ήταν άρρηκτα δεμένες με τη θάλασσα και οι κάτοικοί της ανέδειξαν το νησί σε έναν από τους σημαντικότερους ναυτότοπους της περιοχής. Ο Κασιώτικος στόλος ξεπερνούσε τα όρια της Κάσου. Στήριζε τις θαλάσσιες μεταφορές της Ανατολικής Κρήτης. Από τα τέλη του 18ου αιώνα εντάχθηκε σε ένα ευρύ εμπορικό δίκτυο που ένωνε το Αιγαίο και τη Μαύρη Θάλασσα με τη Μεσόγειο και τη Βόρεια Ευρώπη. Ένα δίκτυο Ελλήνων ναυτικών μέσα σε Οθωμανική και Βενετική κυριαρχία. Σε περιόδους όμως έντασης και πολέμου, οι Κασιώτες δεν περιορίζονταν μόνο στο εμπόριο. Κατά διαστήματα στρέφονταν και στην πειρατεία, μια πρακτική διαδεδομένη στη Μεσόγειο της εποχής. Με τα γρήγορα και ευέλικτα πλοία τους εκμεταλλεύονταν τη γνώση των θαλάσσιων περασμάτων, πλήττοντας εχθρικά ή ουδέτερα σκάφη και ενισχύοντας έτσι την οικονομία και την επιβίωσή τους. Για τους ίδιους, η πειρατεία δεν ήταν απλώς παρανομία, ήταν προέκταση της ναυτικής τους τέχνης και μέσο άμυνας σε έναν ασταθή κόσμο. Η ίδια η φύση του νησιού έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Άγωνο και βραχώδες, με απότομες ακτές, η Κάσος λειτουργήσε σαν φυσικό οχυρό. Οι απόκρημνοι σχηματισμοί της προσέφεραν προστασία, ενώ τα μικρά λιμάνια στα γύρω νησάκια επέτρεψαν την ανάπτυξη της ναυτικής της δραστηριότητας, ακόμη και σε δύσκολες εποχές. Έτσι, η Κάσος διαμορφώθηκε από τη θάλασσα, τη γεωγραφία και τις επαφές της με διαφορετικούς λαούς και πολιτισμούς. Ένα μικρό νησί με μεγάλη ιστορική βαρύτητα. Οι Κασιώτες ναυτικοί, ενταγμένοι στα ίδια θαλάσσια και εμπορικά δίκτυα με τους υπόλοιπους Έλληνες του Αιγαίου, βρέθηκαν από την πρώτη στιγμή στον πυρήνα της Επανάστασης. Η εμπειρία τους στη θάλασσα και η φήμη τους ως ικανών καπεταναίων τους κατέστησαν πολύτιμους συμμάχους στον αγώνα κατά της Οθωμανικής κυριαρχίας. Στις 5 Μαΐου 1821, οι προεστοί και οι δημογέροντες της Κάσου απευθύνθηκαν στους προκρίτους της Ύδρας, εκφράζοντας την απόφασή τους να κινηθούν άμεσα μαζί τους στον επαναστατικό αγώνα. Οι Κασιώτες καπετάνοι δεν περιορίζονταν σε τοπική δράση. Μισθώνονταν από κοινότητες άλλων νησιών και αναλάμβαναν αποστολές φύλαξης και ελέγχου κρίσιμων θαλάσσιων περασμάτων, όπως το στενό της Ρόδου, εξασφαλίζοντας την άμυνα ολόκληρων περιοχών του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Η παρουσία τους καταγράφεται ακόμη και σε επιστολές του αρχιστράτηγου της Κρήτης, Μιχαήλ Κομνηνού Αφεντούλη, ο οποίος στις αρχές του 1822 ζητούσε τη συνδρομή των Κασιώτικων πλοίων για την προστασία του νησιού. Μαζί με τα ψαρά, οι Κασιώτες αποτέλεσαν έναν από τους πιο δραστήριους και ενοχλητικούς στόλους για τους Οθωμανούς στο Ανατολικό Αιγαίο. Η συμβολή της Κάσου στον ξεσηκωμό της Κρήτης υπήρξε καθοριστική αλλά όχι αρκετή. Το νησί ανεφοδίαζε τους κρητικούς αγωνιστές και παρεμπόδιζε συστηματικά τον εχθρό, συλλαμβάνοντας πλοία, οθωμανικά αλλά και ευρωπαϊκά, που μετέφεραν τρόφιμα και πολεμοφόδια. Για τους Οθωμανούς, η εξουδετέρωση της Κασιώτικης ναυτιλίας δεν ήταν απλά επιλογή, ήταν στρατιωτική αναγκαιότητα. Έτσι, εμφανίστηκαν στο νησί τα πλοία του Αιγυπτιακού στόλου του Ιμπραήμ
εφοδιασμένα περίπου με 4.000 στρατό. Στον στόλο συμμετείχαν Τούρκοι, Αιγύπτιοι και Αλβανοί μισθοφόροι. Επικεφαλής της επιχείρησης ήταν ο ικανότατος Αλβανός στρατιωτικός Χουσεΐν Μπέης και ναύαρχος ο Αλγερινός Ισμαήλ Γιβραλτάρ. Οι ιστορικοί δεν συμφωνούν ως προς τον αριθμό των πλοίων, αλλά διάφορες πηγές κάνουν λόγο για 25 έως 45 πλοία. Η Κρήτη χρησιμοποιήθηκε ως ορμητήριο για την επίθεση του Αιγυπτιακού στόλου στην Κάσο. Στο νησί είχαν καταφύγει και πολλοί ένοπλοι κρητικοί αγωνιστές, ανάμεσά τους ο Δημήτριος Κουρμούλης και ο Αστρινός Χατζηδάκης. Η Κάσος είχε μετατραπεί σε κόμβο αντίστασης και άρα σε στόχο υψηλής προτεραιότητας. Από τα μέσα Απριλίου του 1824 οι πληροφορίες για επικείμενη επίθεση πλήθαιναν και η αγωνία στο νησί ήταν διάχυτη. Στις 12 Μαΐου οι πρόκριτοι της Κάσου ζήτησαν βοήθεια από την επαναστατική κυβέρνηση. Απάντηση δεν έλαβαν. 2 ημέρες αργότερα ο Αιγυπτιακός στόλος εμφανίστηκε στα νυχτά του νησιού αποπλέοντας από τη Σούδα. Στις 17 Μαΐου το αίτημα για ενίσχυση επαναλήφθηκε. Η απάντηση ότι δεν υπήρχαν χρήματα έφτασε καθυστερημένα στις 27 Μαΐου όταν ο εχθρός βρισκόταν ήδη μπροστά στην Κάσο. Την ίδια στιγμή η κυβέρνηση του Γεώργιου Κουντουριώτη με έδρα την Ύδρα είχε στραμμένη την προσοχή της σε ζητήματα που θεωρούνταν πιο επίγοντα, κυρίως πως να κερδίσουν τον εμφύλιο σπαραγμό που μενόταν στην Πελοπόννησο. Έτσι, οι Κασιώτες έμειναν ουσιαστικά μόνοι. Μαζί με τους κρητικούς αγωνιστές οργάνωναν όπως μπορούσαν την άμυνα του νησιού, γνωρίζοντας πια ότι ο χρόνος τελείωνε και ότι καμία ουσιαστική βοήθεια δεν θα έφτανε εγκαίρως. Για την καταστροφή της Κάσου, μια από τις πιο συγκλονιστικές μαρτυρίες προέρχεται από τον περιηγητή και αρχαιολόγο Λουδοβίκο Ρος, ο οποίος κατέγραψε αργότερα όσα του διηγήθηκαν οι ίδιοι οι Κασιώτες. Σύμφωνα με αφηγήσεις, τον Μάιο του 1824 οι κάτοικοι είχαν ήδη προετοιμαστεί για το αναπόφευκτο. Τα πλοία είχαν τραβηχτεί στη στεριά και οι ακτές, από την Αγία Μαρίνα έως τον Εμποριό, είχαν μετατραπεί σε πρόχειρα οχυρά. Για 9 ημέρες, ο Αιγυπτιακός στόλος περιέπλεε το νησί χωρίς να τολμήσει απόβαση. Οι απόκρημνες ακτές λειτουργούσαν ακόμη ως ασπίδα και τότε ο εχθρός αποχώρησε προς τη Ρόδο. Ο στόλος του Χουσεΐν Μπέι επέστρεψε στην Κάσο με οδηγό έναν ντόπιο προδότη, Κασιώτη στην καταγωγή, που ζούσε στη Ρόδο. Εκείνος γνώριζε τις ακτές, τα περάσματα και κυρίως τα σημεία όπου η άμυνα ήταν πιο αδύναμη. Με τη δική του καθοδήγηση οργανώθηκε ένα σχέδιο παραπλάνησης. Τη νύχτα, μικρά σκάφη εμφανίστηκαν σε συγκεκριμένα σημεία με πυροβολισμούς και αλλαλαγμούς, αναγκάζοντας τους Κασιώτες να σπεύσουν στις οχυρώσεις τους. Την ίδια ώρα, η πραγματική απόβαση γινόταν αλλού. Μεγάλες βάρκες αποβίβασαν στρατεύματα σε απόκρημνη τοποθεσία. Μέχρι τα ξημερώματα, 2.000 στρατιώτες του Χουσεΐν βρέθηκαν στα νότα των αμυνωμένων, μακριά από τα κύρια αμυντικά έργα. Ο Χουσεΐν απίθυνε κάλεσμα στους Έλληνες να παραδοθούν, υποσχόμενος να τους χαρίσει τη ζωή. Εκείνοι όμως αρνήθηκαν. Συνέχισαν να μάχονται, προκαλώντας απώλειες στον αντίπαλο, ώσπου σύντομα συνειδητοποίησαν πως ο αγώνας ήταν άνισος, καθώς οι εχθρικές δυνάμεις ενισχύονταν διαρκώς. Τότε πολλοί κάτοικοι εγκατέλειψαν το νησί, επιβιβαζόμενοι σε πλοία με κατεύθυνση την Κάρπαθο και τις Κυκλάδες. Άλλοι κατέφυγαν στα βουνά, αποφασισμένοι να συνεχίσουν την αντίσταση. Ανάμεσά τους ξεχώριζε ο πλοίαρχος Μάρκος Ιωάννου, γνωστός και ως Διακομάρκος. Με 40 συντρόφους πολέμησε με γενναιότητα, όμως στο τέλος συνελήφθη. Οδηγήθηκε μπροστά στο Χουσεΐν, ο οποίος, θαυμάζοντας το θάρρος του, αποφάσισε να του χαρίσει τη ζωή. Τη στιγμή όμως που του έλυσαν τα δεσμά, ο Διακομάρκος άρπαξε ένα γιαταγάνι, σκότωσε 3 φρουρούς και λίγο αργότερα έπεσε και ο ίδιος νεκρός.
Με την κατάρρευση της αντίστασης ακολούθησε γενική σφαγή και υποδούλωση. Πάνω από 2.000 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, ενώ εισάριθμα γυναικόπαιδα αιχμαλωτίστηκαν για να πουληθούν στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής. Ανάμεσα στα λάφυρα του εχθρού ήταν και 26 κασιώτικα πλοία. Στο τέλος, σχεδόν όλα τα πλοία της Κάσου είχαν χαθεί. Άλλα αιχμαλωτίστηκαν, άλλα κάηκαν. Μαζί τους χάθηκε και η ναυτική δύναμη ενός νησιού που μέχρι τότε όριζε τη μοίρα του μέσα στη θάλασσα. Μετά την καταστροφή της Κάσου, αρκετοί αιχμάλωτοι εντοπίστηκαν αργότερα στα σκλαβοπάζαρα και εξαγοράστηκαν από συγγενείς τους, μετά από πολλά βάσανα. Όταν έφτασε τελικά ελληνική βοήθεια, οι εναπομείναντες κάτοικοι αρνήθηκαν να εγκαταλείψουν το νησί, φοβούμενοι τα δεινά της προσφυγιάς σε ξένη γη. Η αναγνώριση της θυσίας της Κάσου καθυστέρησε σημαντικά. Παρά τη διαβίβαση του αιτήματος αποζημίωσης των κατοίκων της Κάσου από τον Ιωάννη Καποδίστρια στη 4η Εθνοσυνέλευση, καμία ουσιαστική εξέλιξη δεν σημειώθηκε για δεκαετίες. Τελικά, στη δεκαετία του 1870 δόθηκαν κάποιες μειωμένες αποζημιώσεις. Η Κάσος δεν εξαφανίστηκε από τον χάρτη, αλλά πλήρωσε ακριβά το ότι δεν υποχώρησε. Έμεινε χωρίς πλοία, χωρίς δύναμη, χωρίς βοήθεια και για χρόνια χωρίς δικαίωση. Όμως η ιστορία της δεν τελείωσε εκεί. Γιατί η Κάσος δεν έπεσε πολεμώντας για τον εαυτό της. Έπεσε πολεμώντας για τον αγώνα. Και αυτό είναι που μένει. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο.